Γεια σας. Σήμερα θα μάθουμε να λύνουμε ένα θέμα αρμονίας. Αρχικά, να δούμε πώς συμβολίζουμε τις βαθμίδες. Αυτή είναι η λατινική αριθμή. 1, 2, 3. Το 4 γράφεται σε σχέση με το 5. Από το V που είναι το 5, γράφουμε μια γραμμούλα αριστερά, που σημαίνει ότι την αφαιρούμε και γίνεται 4. Μια γραμμούλα δεξιά, που σημαίνει ότι την προσθέτουμε και γίνεται 6. Δύο γραμμούλες δεξιά γίνεται 7. Όλες οι βαθμίδες που έχουμε σε μια κλίμακα είναι 7. Δεν χρειαζόμαστε περισσότερες. Για την ώρα θα δουλεύουμε μόνο με 3, τις λεγόμενες κύριες βαθμίδες, την πρώτη, την τέταρτη και την πέμπτη. Πάμε λοιπόν στο θέμα μας να βρούμε σε ποια κλίμακα είναι για να αρχίσουμε να αριθμούμε τις βαθμίδες. Δεν έχει καθόλου οπλισμό, ούτε διέσεις ούτε εκθέσεις, άρα είναι ή ντο μείζωνα ή λα ελάσσονα. Η τελευταία νότα μας δείχνει ουσιαστικά ποια είναι η κλίμακα. Εφόσον είναι ντο, η κλίμακα πρέπει να είναι η ντο. Γιατί υπάρχει ένας κανόνας που λέει ότι ένα θέμα πρέπει να τελειώνει με την τονική της κλίμακας στη σοπράνο. Αν ήταν η λα κλίμακα, στη λα κλίμακα το θέμα μας θα πρέπει να τελειώνει με λα. Επειδή όμως καμιά φορά επίτηδες το θέμα για να δει αν μπορούμε να καταλάβουμε την κλίμακα και από άλλα γνωρίσματα εκτός από την τελευταία νότα, μπορεί να τελειώνει με κάποια άλλη νότα στο τέλος και όχι την τονική. Γι' αυτό κοιτάζουμε και μέσα στο θέμα για να είμαστε σίγουροι. Και βλέπουμε ότι εδώ υπάρχουν δύο σολ. Αν ήταν λα ελάσσονα το θέμα, θα έπρεπε να έχουμε σολ δίεση, όχι σολ. Άρα επιβεβαιώνουμε ότι είναι η ντο κλίμακα. Και αρχίζουμε να βάζουμε τις βαθμίδες. Εδώ μαθαίνουμε και τον πρώτο μας κανόνα. Ένα θέμα αρχίζει και τελειώνει πάντα με την πρώτη βαθμίδα. Το C από τις τρεις βαθμίδες που είπαμε, πρώτη, τέταρτη και πέμπτη, ανήκει μόνο στη σχολεία σολ σε ρε, δηλαδή την πέμπτη. Άρα μπορούμε με ευκολία να βάλουμε την πέμπτη. Και αμέσως μαθαίνουμε και τον επόμενο κανόνα. Η πέμπτη λύνεται πάντα στην πρώτη. Απαγορεύεται να πάει στην τέταρτη. Άρα εδώ θα ξαναβάλουμε πρώτη. Πάμε για τον τρίτο κανόνα. Ο τρίτος κανόνας λέει ότι απαγορεύεται να επαναλάβω την ίδια συγχορδία από το ασθενές, όπως είναι το τρίτο μέρος του μέτρου, στο ισχυρό, όπως είναι το πρώτο μέρος. Απαγορεύεται λοιπόν να ξαναβάλω την ίδια συγχορδία, δηλαδή την πρώτη. Ποια άλλη συγχορδία μπορώ να βάλω στον ντο, εκτός από την ντο μη σολ, το ντο ανήκει στη φα λα ντο, την τέταρτη βαθμίδα. Άρα εδώ θα βάλουμε αναγκαστικά τέταρτη. Στη συνέχεια έχουμε την νότα λα. Η νότα λα ανήκει μόνο στη συγχορδία φα λα ντο. Εδώ είναι εύκολο να επιλέξουμε. Δεν γράφουμε όμως πάλι το 4, αλλά βάζουμε μία παυλίτσα που σημαίνει ότι συνεχίζουμε την ίδια βαθμίδα. Αυτό σημαίνει η παυλίτσα και δεν γράφουμε ξανά το 4. Κανονικά οι βαθμίδες γράφονται κάτω από το κλειδί φα. Τις έβαζα τόση ώρα πιο κοντά στις νότες για να είναι πιο εύκολο να καταλάβουμε που αντιστοιχεί κάθε βαθμίδα. Τώρα, όταν έχουμε την ίδια συγχορδία δύο φορές και γίνεται κάποια κίνηση στις φωνές, λέμε ότι έχουμε αλλαγή θέσης, γιατί η συγχορδία αλλάζει θέση. Αυτή είναι μια πολύ εύκολη σύνδεση και γιατί είναι πολύ εύκολη θα δείξουμε αμέσως τώρα. Μπορώ να κρατήσω δύο νότες στη θέση τους, σχεδόν πάντα όταν έχω αλλαγή θέσης, και να αλλάξω μόνο μία νότα, εκτός από τη σοπράνο βέβαια, που αλλάζει από μόνη της, είναι γραμμένη έτσι, από το θέμα. Τώρα κρατάω τα δύο φα και το λα παίρνει τη θέση του ντο, ενώ το ντο τη θέση του λα. Αλλάζουν θέση μεταξύ τους του σοπράνο με το τενόρο. Και εδώ έχω δύο φα, ένα λα και ένα ντο, ενώ εδώ έχω πάλι δύο φα, ένα λα και ένα ντο. Όντως είναι πολύ εύκολη η σύνδεση της αλλαγής θέσης και γι' αυτό προτιμάμε κάθε φορά που έχουμε τη δυνατότητα να κρατάμε την ίδια συγχορδία και να κάνουμε αλλαγή θέσης. Γιατί είναι πολύ εύκολη η σύνδεση. Άρα εδώ λοιπόν κρατήσαμε την τέταρτη βαθμίδα. Όπως είπαμε και κάναμε αλλαγή θέσης. Στη συνέχεια έχουμε ένα σολ που μπορεί να είναι είτε πρώτη βαθμίδα ντο μη σολ είτε πέμπτη σολ σε ρε.
και επαναλαμβάνεται στο επόμενο μέτρο πάλι το σολ. Όπως είδαμε προηγουμένως, απαγορεύεται να κρατήσω την ίδια σχολή. Άρα, αν αυτό είναι πέμπτη, το δεύτερο σολ θα είναι πρώτη. Αν αυτό είναι πρώτη, το δεύτερο σολ θα είναι πέμπτη. Ποιο θα διαλέξω, πρώτη πέμπτη ή πέμπτη πρώτη? Σε περίπτωση που δεν είναι εύκολο να διαλέξουμε, πάμε και κοιτάζουμε παρακάτω τι γίνεται. Παρακάτω. Μετά το σολ έχουμε το σι. Αν εδώ λοιπόν βάλω πέμπτη, σκέφτομαι αμέσως, στο σι, που είναι υποχρεωτικά πέμπτη, γιατί το σι ανήκει μόνο στη σολ σε διασχορδία, θα κρατήσω την ίδια σχορδία και θα κάνω αυτό που είπαμε προηγουμένως, αλλαγή θέσης. Όπως είπαμε, η αλλαγή θέσης είναι πολύ εύκολο να γραφτεί, είναι πολύ καλή να επιλογή, γι' αυτό αμέσως επιλέγουμε να βάλουμε εδώ πέμπτη και να κάνουμε αλλαγή θέσης και να βάλουμε εδώ την πρώτη. Οπότε είναι πιο εύκολη η γραφή των σκορδιών. Η πέμπτη ως γνωστό, όπως είπαμε ήδη και έχουμε βεβαιώσει, πρέπει να λυθεί υποχρεωτικά στην πρώτη. Το λα ανήκει μόνο στην τέταρτη, φάλα εδώ. Τώρα, το σολ μπορεί να είναι πρώτη ή πέμπτη. Ποια θα βάλω τις δύο? Κοιτάζω την επόμενη νότα. Η επόμενη νότα είναι σι, που είναι υποχρεωτικά πέμπτη. Άρα, αν βάλω εδώ πέμπτη, θα κάνω αλλαγή θέσης. Επιλέγουμε την αλλαγή θέσης και πάλι, γιατί είναι πολύ εύκολο να γραφτεί. Άρα, όπου μπορώ, κάνω αλλαγή θέσης. Ανάμεσα από το ένα μέτρο στο άλλο δεν κρατάω την ίδια σχορδία, αλλάζω. Αρχίζω και τελειώνω με πρώτη βαθμίδα. Και έτσι έχω επιλέξει με πρακτικό και εύκολο τρόπο όλες τις βαθμίδες για το θέμα μου. Στη συνέχεια συνδέω, όπως έχω μάθει να συνδέω, με κοινή νότα ή με αντίθετη κίνηση. Παρατηρούμε ότι εδώ η πρώτη βαθμίδα που πάει στην τέταρτη δεν μπορεί να γραφτεί με κοινή νότα, να συνδεθεί με κοινή νότα, γιατί το ντο που είναι η κοινή νότα δεν κρατιέται στη θέση. Σε αυτή την περίπτωση πρέπει να κάνουμε αναγκαστικά την αντίθετη κίνηση, δηλαδή να ανεβάσουμε τον μπάσο μας από τον ντο. Αν εδώ είχαμε δύο χρόνους σολ, γιατί είναι πέμπτη βαθμίδα και μετά πάλι πέμπτη, μετά να βάλουμε ντο και μετά φα. Ο μπάσος θα ανέβει, οι άλλες τρεις φωνές θα κατέβουν και θα γίνει αντίθετη κίνηση. Τα υπόλοιπα τα συμπληρώνουμε με βάση τις συνδέσεις που έχουμε μάθει. Κανονικά δεν θα πρέπει να μας δημιουργήσουν δυσκολία. Το δεύτερο θέμα. Βλέπουμε τον οπλισμό που είναι μία ύφεση. Μία ύφεση μπορεί να είναι ή φα μείζωνα ή ρε ελάσσονα. Πάμε στην τελευταία νότα. Είναι ρε. Αν ήταν φα μείζωνα η κλίμακα, επειδή ξέρουμε ότι στο τέλος πρέπει να μπει η πρώτη βαθμίδα, θα έπρεπε να είναι η σχορδία φα λα ντο, στην οποία δεν ανήκει το ρε. Άρα δεν μπορεί να είναι στη φα μείζωνα. Επιπλέον έχουμε και τον ντο δίεση, που είναι προσαγωγή της ρε ελάσσονας. Είμαστε απολύτως σίγουροι ότι είμαστε στη ρε ελάσσονα. Εδώ παρατηρούμε κάτι καινούριο. Το πρώτο μέτρο είναι ελλειπές μέτρο. Εμείς είπαμε ότι ένα θέμα πρέπει να αρχίζει και να τελειώνει με την πρώτη βαθμίδα. Και αμέσως βλέπουμε την εξαίρεση. Όταν είναι ελλειπές μέτρο, μπορεί να αρχίζει και με την πρώτη και με την πέμπτη και με την τέταρτη βαθμίδα. Όμως η καλύτερη επιλογή είναι η πέμπτη βαθμίδα. Στο λα μπορώ να βάλω πέμπτη βαθμίδα. Λα ντο μι είναι η πέμπτη βαθμίδα σε ρε λα. Αν βάλω βέβαια πέμπτη βαθμίδα, θα πρέπει να τελειώσω στην πρώτη. Και βλέπουμε όντως ότι στο λα εδώ, το δεύτερο, μπορούμε να βάλουμε πρώτη βαθμίδα ρε φα λα. Άρα, χωρίς δισταγμό, βάζουμε πέμπτη και πρώτη και να αφήσουμε το θέμα μας. Το σολ ανήκει μόνο στην τέταρτη βαθμίδα, σολ σε ρε, άρα εδώ θα βάλουμε τέταρτη. Ενώ το φα ανήκει μόνο στην πρώτη, άρα θα βάλουμε πρώτη. Εδώ πάλι, αν κανείς είναι λίγο έμπειρος στη σύνδεση των σχολείων, θα δει ότι το λα που πάει στο σολ μας απαγορεύει να κάνουμε σύνδεση με κοινή νότα. Γιατί αν κάναμε κοινή νότα, πρώτη με τέταρτη, οι συγχωρίες είναι ρε φα λα σολ σε ρε. Κοινή νότα είναι το ρε. Έχουμε δει ήδη ότι όταν κρατάμε κοινή νότα
Οι άλλες δύο φωνές κινούνται με βήμα δίπλα. Άρα, αν κρατήσω το ρε κινούντα, το φα και το λα θα πρέπει να πάνε στο σολ και το σι αντίστοιχα. Δηλαδή το λα θα πρέπει να πάει στο σι, ενώ το φα στο σολ. Έτσι θα συνδυόταν αυτή η σύνδεση, θα γινόταν με κινήνοντα. Εφόσον το λα πάει στο σολ, δεν μπορώ να κάνω κινήνοντα, θα πρέπει να κάνω αντίθετη κίνηση. Άρα θα έχω το ρε στον μπάσο να ανεβαίνει στο σολ και οι άλλες τρεις φωνές να κατεβαίνουν. Αυτό θα πρέπει σιγά σιγά να φτάσουμε στη θέση να μπορούμε να το καταλάβουμε πιο γρήγορα και να μην χρειάζεται να σκεφτόμαστε πάρα πολύ ώρα. Τώρα, το φα πάει στο λα. Το λα μπορεί να είναι πρώτη βαθμίδα, ρεφαλά και πέμπτη. Λαντομί. Όμως είπαμε ότι από το ασθενές και ισχυρό απαγορεύεται να κρατήσουμε την ίδια σχολεία. Άρα εδώ θα βάλουμε την πέμπτη βαθμίδα. Εδώ βλέπουμε κάτι άλλο που έχουμε συναντήσει, το πήδημα τετάρτης στη σοπράνο. Όπως είχαμε πει στο μάθημα για τις πρώτες αναστροφές, όταν η σοπράνο κάνει πήδημα τετάρτης, η δεύτερη σχολεία πρέπει να είναι σε πρώτη αναστροφή. Δεδομένου ότι δεν μπορώ να κρατήσω την ίδια σχολεία, εφόσον βάλαμε εδώ πέμπτη λαντομί, στο ρε δεν μπορώ να κρατήσω τη σχολεία λαντομί, γιατί το ρε δεν είναι στη σχολεία λαντομί. Άρα εδώ αναγκαστικά θα βάλουμε πρώτη με 6, επειδή υπάρχει πήδημα τετάρτη. Το σι ανήκει μόνο στην τέταρτη. Το λα μπορεί να είναι είτε πρώτη, ρεφαλά, είτε πέμπτη, λαντομί. Πάμε να δούμε παρακάτω. Το ντο διές είναι αναγκαστικά πέμπτη. Άρα αν εδώ βάλω πέμπτη, θα κάνω αλλαγή θέσης, που έχουμε πει ότι είναι μια πολύ καλή επιλογή. Να λοιπόν, πως γρήγορα βάλαμε τις βαθμίδες, ακολουθώντας ουσιαστικά τους κανόνες σύγκρισης. Και τέλος, στο τρίτο θέμα, έχουμε μία δίεση. Μία δίεση μπορεί να είναι σολ μίζωνα ή μη ελάσσονα. Τελειώνει με σολ το θέμα. Κατά πάσα πιθανότητα είναι η σολ μίζωνα. Βλέπουμε εδώ ένα ρε φυσικό. Αν ήταν μη ελάσσονα θα έπρεπε να λέει ρε δίεση, προσαγωγία. Άρα καταλαβαίνουμε ότι είναι η σολ μίζωνα. Και πάλι έχουμε λοιπές μέτρο. Είπαμε ότι η καλύτερη επιλογή είναι η πέμπτη βαθμίδα. Η πέμπτη βαθμίδα στη σολ είναι ρε φαλά. Όντως μπορούμε να βάλουμε πέμπτη βαθμίδα. Βάζουμε λοιπόν κατευθείαν την πέμπτη βαθμίδα, γιατί αυτό μας βολεύει. Και πάλι το πήδημα τετάρτης, που σημαίνει ότι εδώ η συγχορδία μας θα είναι σε πρώτη αναστροφή. Η πέμπτη αναγκαστικά λύνεται στην πρώτη, άρα θυμόμαστε να βάλουμε πρώτη με 6. Το σι. Το σι μπορεί κάλλιστα να ανήκει στην πρώτη βαθμίδα, σολ σι ρε. Οπότε κάνουμε αλλαγή θέσης κρατώντας την ίδια συγχορδία. Βέβαια δεν θα τη βάλουμε σε πρώτη αναστροφή, γιατί σε πρώτη αναστροφή η νότα σι που είναι η τρίτη της σχορδίας πρέπει να είναι στον μπάσο. Επειδή όμως η τρίτη της σχορδίας απαγορεύεται να διπλασιαστεί, τώρα που την έχω στη σοπράνο θα πρέπει στον μπάσο να βάλω το σολ και όχι άλλο ενίσχυο. Δεν μπορώ να βάλω δύο σι στη σχορδία. Άρα εφόσον δεν έχω σι, ο μπάσος δεν θα λέει πάλι σι. Θα λέει σολ και η σχορδία θα είναι σε ευθεία κατάσταση. Το ντο ανήκει μόνο στην τέταρτη βαθμίδα. Το λα ανήκει μόνο στην πέμπτη. Η πέμπτη πρέπει να λύνεται στην πρώτη, άρα το σολ είναι πρώτη βαθμίδα. Το φα ανήκει μόνο στην πέμπτη. Και τέλος ξέρουμε ότι πρέπει να τελειώνουμε πάντα με πρώτη και ότι η πέμπτη πρέπει να λύνεται στην πρώτη. Οι βαθμίδες εδώ μπήκαν πολύ εύκολα και γρήγορα. Ουσιαστικά το μόνο που χρειάζεται να θυμόμαστε είναι ότι στο πήδημα τετάρτης βάζουμε πρώτη αναστροφή. Η συμπλήρωση των σχολείων είναι κάτι το οποίο το έχουμε συναντήσει ήδη στη σύνδεση των σχολείων. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Γεια σας.